Κύριε Βαγγελόπουλε, Ναι, ποιος είναι? είμαι ένας εκπρόσωπος της νεολαίας από το δεύτερο λύκειο της Νέας Μύρνης και θα ήθελα μπορώ να κάνω μια αφιέρωση σε κάτι συμμαθητές μου. Μπορείτε. Λοιπόν, θέλω να χαιρετήσω το Λάκη, το Φαρισαίο και κάτι άλλα παιδιά και θα ήθελα να πω κάτι που πολύ λίγοι το έχουν πει στην εκπομπή σας. Γαμώ το μουνί της μάνας σου παλιόπουστα που κλάνεις καπότες και γαμώ τη γιαγιά σου την παλιόπουστα. Γαμώ το μουνί που σας πέταγε, παλιομουνόσπορε. Θα σου ξεσκίσω τον κόλο παλιόπουστα και εσύ Γιαννάκη που στράκω μη κοιτάς. Παλιομουνόπαρα θα σου γαμίσω τη μάνα παλιόπουστα. Βλέπω παιδιά εδώ έχουν δημοσιεύσει. Παλιοπουστα δίπλα σου παλιοκαριόλα. Πολλά ενδιαφέροντα θέματα. Ναι, πολλά ενδιαφέροντα. Τι ωραία πράγματα εδώ πέρα. Πάρα πολλά ωραία πράγματα. Τελικά, ναι, όντως αξίζει τον κόπο να κοιτάει κανείς αυτά τα περιοδικά, να μαθαίνει κάποια πράγματα. Πολλά, ναι, όσοι να μιλούσε το κύριο, τι έλεγε ο κύριος, δεν άκουσα. Α, δεν άκουσα καμία σημασία. Έφη, άκουσες το τηλεφώνημα του κυρίου καθόλου? Πολύ καλά. Ναι, το άκουσες. Τι Ναι. άνθρωπος ήταν, είχε κάποια ποιότητα, έτσι να ασχοληθεί Εγώ μαζί ξέχασα να του? βγάλω από τα αυτιά μου τα αυτά της, πώς λέγονται. Ο Τασπίδες πρέπει να λέγαμε. Βάλε το